Κύριε Πρόεδρε, πρώτη συνάντηση εργασίας με το σύνολο του ψηφοδελτίου. Είναι η πρώτη πραγματικά συνάντηση εργασίας με όλες τις υποψήφιες και όλους τους υποψηφίους των Δημοκρατών και θα πούμε όλοι μαζί, θα πούμε ότι είμαστε ένα κόμμα που ιδρυθήκαμε για να ενώσουμε, πως ο διχασμός δεν ταιριάζει στην Ελλάδα, δεν τον έχει ανάγκη η Ελλάδα και να υπογραμμίσουμε ότι το κέντρο δεν είναι απλώς μια μεσαία οδός, είναι η συνέρεση των πάντων, είναι η σύνθεση των πάντων και η ενότητα. Ήρθαμε για να ενώσουμε και όχι για να διχάσουμε όπως κάνουμε πολλοί.